Βρισκόμαστε στο φιλόξενο χώρο του Συλλόγου Ποτίων Καυκασίων Καλαμαριάς ο Προμηθέας. Είμαστε εδώ με τον Αχιλλέα Βασιλιάδη και τον Κώστα του Σιαμίδη. Στη συνέχεια των ηχογραφήσεων που κάνουμε, ούτως ώστε να καταγράψουμε την περιοχή της Τραπεζούντας, όσο γίνεται τους παραδοσιακούς σκοπούς, όπως γνωρίζουμε και τις προηγούμενες καταγραφές και ηχογραφήσεις, καταγράφουμε όλη την περιφέρεια της Τραπεζούντας κατά περιφέρειες, Συμμοχώρια, Ήμερα, Κρόμνη, Τραπεζούντα, Σαντά, Αργυρούπολη. Σε κάθε σκοπό τον οποίο θα καταγράφουμε θα ακούμε από τον Κώστα του Σιαμίδη, από τον Αχιλλέα του Βασιλιάδη και από τον Γιώργο του Στεφανίδη σχόλια για το σκοπό. Από πού το ξέρουμε, πώς γνωρίζουμε ότι είναι από αυτές τις περιοχές τις οποίες καταγράφουμε και ίσως υπάρξουν και παραλλαγές στους σκοπούς τους οποίους θα πούμε. Σας ευχαριστώ και ακόμη μια φορά και τους τρεις για τη συνδρομή τους. Αυτό είναι ένας μουσικός θησαυρός και μια καταγραφή η οποία θα μείνει για τις επόμενες γενιές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ την καρδιά μου. Λοιπόν, είναι το αργό σε βράδυ μπροστά. Είναι αντίστοιχα του Διαμαντίδη. Του Διαμαντίδη του Κώστα τα αντίστοιχα από ένα λογοτεχνικό βιβλίο που είχε γράψει ο Διαμαντίδης ο Κώστας, Βίκτορο Δάφνο του Πάλου. Δεν θυμάμαι λίγο τον τίτλο, το έχω διαβασμένο φυσικά. Είναι γραμμένα εκεί τα αντίστοιχα, τα πήραμε από τον Κώστα του Διαμαντίδη, μας έδωσε και τα κάναμε και σε CD. Ναι. Η μελωδία είναι μισή στροφή είναι το παραδοσιακό του Σταύρη από τους δίσκους γραμμοφώνου και το άλλο είναι διασκευή, η πρώτη στροφή. Εξαιρετικά. Απίθανο. Και είναι και η σκηνική παρουσία, δεν είναι... Είναι αυτός, θεατρίνος, έτσι. Σε λίγο θα βγάλουμε το κουτάνα.